τρακτέρ. Δεν βλέπω ποτήλια μέσα. Πολύ, τώρα κόβει 57 πόντους. Κόβει 24. Το κόβει τώρα... Όχι, άμα έχει άλλο τόσο. Την πουγάλα και λέψε, δώσε πουγάλα έτσι. Ναι, αλλά τώρα πηγαίνουν τη ρόδα όλοι. Ναι, άμα ανέβει το άρμα. Ναι, αυτό θα αυτό το λέω, που έχει στην βάρδια 10 πόντους, αυτό δεν είναι 24. Πού πάει ρε? Είναι καρδιός. Είναι καρδιός. Έρμα η καλή μέρα, όχι πια. Και να το κάνουμε στην πηγαία τραβήξει. Δεν ξέρω, αγραγή, το ίδιο είναι τα πράγματα. Όχι ξέρω, πιο σκληρό είναι. Το άρθρο εκείνας δεν μπορεί να οργώνει. Το άρθρο το είδα πως οργώνει από εκεί. Το άρθρο έτσι δεν πάει εκεί. Άσο. Αυτή τραβάει, τραβάει. Άμα τον πας στον προφήτη,